πέραν της Κωνσταντινούπολης. Προϋπήρξε όμως από διάφορες συνεργασίες από το 1877. Στη μακρόχρονη αθλητική του παρουσία στην Κωνσταντινούπολη, ο Μάνος κατέκτησαν πολλά πρωταθλήματα και οι αθλητές αναδείχθηκαν πρωταθλητές. Με την διαρροή όμως του εθνικού στοιχείου στην Κωνσταντινούπολη, επαναδρύθηκε το 1972 στην Αθήνα. Η πρώτη συμμορφώνος του Εθνικού Συνόδου πέρα είναι η Όλγα του Αργοτούλου, πρωταθλήτρια Ελλάδας σε πινκ-πονγκ. Αμέσως μετά, στην ίδια χάρια της Κωνσταντινούπολης, ο αθλητικός όμιλος Ακάδια, με τον Μάνο τους αθλητές του. Κοντάμος επίσης και οι αθλητές του. Κοντά μας οι αθλητές και οι αθλητές της τεχνικής διοίκησης του Ναυτικού Ομίλου Αμφιδέας.